να μαθαίνουμε για ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, οι οποίοι ζουν κάτω από τα όρια της φτώχειας. Για ανθρώπους που όχι μόνο δεν έχουν τα απαραίτητα για μια κανονική ζωή, αλλά ούτε καν τα μέσα για την επιβίωσή τους. Για σένα, τι είναι η φτώχεια? Για μένα, η φτώχεια είναι μια οικονομική κατάσταση στην οποία οι άνθρωποι δεν έχουν αρκετά χρήματα για να καλύψουν τις βασικές τους ανάγκες. Και ποιες πιστεύεις πως είναι αυτές οι ανάγκες που δυσκολεύονται να καλύψουν οι οικογένειες που ζουν κάτω από τέτοιες συνθήκες? Οι ανάγκες αυτές έχουν σχέση με την τροφή, την υγεία, την αίσθηση και τη στέγη τους. Για παράδειγμα, οι γονείς δεν μπορούν να παρέχουν στους ίδιους και στα παιδιά τους αρκετό φαγητό, αδυνατόν να έχουν μόνο το σπίτι τους, να πηγαίνουν στο γιατρό, ακόμη και να αγοράσουν στα παιδιά τους ρούχα και παιχνίδια. Εσύ πώς νιώθεις όταν βλέπεις παιδιά να ζουν σε τέτοιες συνθήκες? Η αλήθεια είναι πως τα συναισθήματά μου κάθε φορά είναι ανάμεικτα. Απ' την μία αισθάνομαι μεγάλη λύπη και απ' την άλλη αγανάκτηση και θυμό. Σκέφτομαι πώς είναι δυνατόν να δίνονται από τους μεγάλους τόσο πολλά χρήματα για πολέμους και όπλα και από την άλλη να αδιαφορούν για τη φτώχεια και τους θανάτους από πείνα, δίψα και αρρώστιες.